Γεια σας παιδιά, Μπίλιμπος εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα λέμε τρομακτικές ιστορίες. Το γράψω στο Google και ας τρομάξουμε λίγο, γιατί έχουμε καιρό να τρομάξουμε. Τις έχω βρει από πριν γιατί έκανα 50 χρόνια στην κυριολεξία. Ωραία. Είναι με ένα παιδάκι εδώ που το λένε Μπίλι. Ωραία. Ας αρχίσει το βίντεο. Παρακαλώ, όσοι φοβούνται, ας μην μείνουν σε αυτό το βίντεο. Ωραία, ας αρχίσουμε. Ο Μπίλι πάντα αγαπούσε τα βιβλία. Μετά το ατύχημα, η αγάπη του για αυτά έγινε πιο δυνατή από τότε. Απλώς δεν μπορούσε να τα χορτάσει. Του άρεσε πολύ ο τρόπος που ένα βιβλίο κατάφερνε να μεταφέρει σε κάποιο διαφορετικό μέρος μέσα σε λίγες μόνο σελίδες. Λες και ήταν ένα μαγικό ταξίδι. Για το μυαλό μερικές φορές έπαιρνε ένα βιβλίο και έβρισκε μια ήσυχη γωνιά να καθίσει. Και όταν σήκωνε το κεφάλι του, είχαν περάσει αρκετές ώρες. Ένα βιβλίο μπορούσε να τον κάνει να ξεχάσει κάποιος και τι ήταν και πώς το ότι είχε βρεθεί σε εκείνο το ατύχημα. Περίπου την ίδια περίοδο ο Μπίλι άρχισε να ενδιαφέρεται για βιβλία με φαντάσματα την περιοχή που τράβηξε μια μικρή τσακωμένη στην άκρη αφίσα που ήταν κολλημένη στον πίνακα ανακοινώσεων της βιβλιοθήκης. Βρισκόταν ανατριμμένη εκεί κάμποσο καιρό και η κλείδωση που διάμιζε είχε γίνει, αλλά μόλις τότε το πρόσεξε ο Μπίλι. Αφίσα, έγραψε. Γιατί δεν έχω την μπαταρία. Ωραία. Ο Μπίλι εκείνη την περίοδο ήταν πολύ καλά. Μέχρι που τη στιγμή που διάβαζε το βιβλίο του, βγήκε από το βιβλίο ένα φάντασμα. Εκείνη τη στιγμή τον άρπαξε. Έφυγε από το δωμάτιό του και πήγε στους γονείς του. Είπε στους γονείς του: «Μαμά, μπαμπά, είδα ένα φάντασμα». Εκείνη τη στιγμή οι γονείς του άρχισαν να γελάνε. Πήγαν στο δωμάτιο, το κοίταξαν και δεν είδαν τίποτα. Μετά από κάποιες μέρες ο Μπίλι πήγε στο δωμάτιό του τη νύχτα και είδε μία σκιά. Ο Μπίλι έτρεξε ξανά στους γονείς του. Δεν μπόρεσε να ανοίξει την πόρτα του δωματίου του να πάει να τους βρει. Η πόρτα του δωματίου του ακούγονταν αυτό το ντουκ, πώς λέγεται ρε. Αυτό πώς λέγεται, δεν ξέρω. Μέχρι που λιποθύμησε. Εκείνη τη στιγμή οι γονείς του άκουσαν θορύβους. Πήγαν στο δωμάτιό του και τον βρήκαν ξάπλα. Λένε πήγαν και κοιμηθεί στο πάτωμα το χάζω. Μέχρι που κόλλησε το πληκτρολόγιο. Μέχρι που πήρε τηλέφωνο, ένα άγνωστο τηλέφωνο και είπε το εξής. Κάτι διαβολιστικά είναι εδώ πέρα, δεν μπορώ να καταλάβω τίποτα λέει. Κουσιμαλάιο κομμάτσι τούκι μόρι. Τι είναι αυτό ρε. Έχω ιστεί πάνω μου. Δεν ξέρω τι σημαίνει καν αυτό. Όποιος ξέρει ας να το γκουγκλάρει και να μου πει. Γιατί τι μπορεί να είναι. Ξέρω ότι από τα monster αυτά τα γραμμές δεν είναι ένα. Λένε είναι, τρέχεις ολόκληρος. Είναι το 6. 6. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Όσοι είστε άνω το 14. Πώς εγώ. Δηλαδή, έχω ανατριχιάσει ολόκληρος μάγκες. Το είδατε. Έχω ανατριχιάσει ρε. Μπρο. Πάμε να εξερευνήσουμε τις ντουλάπες μου. Κάτσε να τα αφήσω εδώ αυτό.
Τίποτα απολύτως. Κάτσε να σας δείξω. Τίποτα απολύτως. Τίποτε απολύτως εδώ, πως βλέπετε κυρίες και κύριοι. Απολύτως τίποτα. Ωραία. Ρε φίλε, ακούω ήχος. Τα ακούτε? Πώς γίνεται αυτό, ρε μπρο? Να ακούω ήχος. Πες... Το κινητό μου έπεισε. Είχε 20 μπαταρία. Το βλέπετε, το πατάω. Βρήκα φαντάσματα. Κλειστή πόρτα, μη βγουν έξω, θέλω να τα βρω. Παναγίτσα μου. Πες να είναι και αυτό εδώ. Βγήκε το φάντασμα από τον Skulltrooper. Να ακούσουμε. Το βλέπεις εδώ πέρα. Σκιά. Παναγία μου. Πετάχτηκε από το πουθενά αυτό. Παναγίτσα μου. Στα βλακίες. Εκεί πίσω ήταν η σκιά. Εκεί πίσω. Όχι εκεί. Εκεί. Πού το βλέπω? Εδώ. Φίλε. Κλείνω γιατί θέλω να ζήσω.